Κυρίες και κύριοι, να δούμε γιατί αντιδρούν οι γιατροί του ΕΟΠΗ αναφορικά με τις συμβάσεις των έργων, με τις συμβάσεις έργων των νέων γιατρών. Καλησπέριζω τον Αντιπρόεδρο της Ομοσπονδίας Γιατρών ΕΟΠΗ, τον κύριο Γιάννη Κωνσταντινίδη. Ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Καλώς ήρθατε. Ο λόγος εσάς. Έλατε. Λοιπόν, κοιτάξτε. Η κυβέρνηση έχει προσπαθήσει εδώ και πολύ καιρό, πριν 5 μήνες, έκανε μία πρόταση να έχουμε έναν οικογενειακό γιατρό, όλοι οι πολίτες, όλοι ασφαλισμένοι και οι μη ασφαλισμένοι, και να πρέπει να δηλώσουμε έναν οικογενειακό γιατρό, ο οποίος θα είναι γενικός γιατρός ή παθολόγος ή παιδίατρος, ναι, και στον οποίο θα πρέπει να πηγαίνουμε όλοι, άσχετα από τι υποφέρουμε. Δηλαδή, μας πονάει η μέση, θα πηγαίνουμε στον γενικό γιατρό, στον παθολόγο. Ναι. Αυτή η Αν μας πονάει το δόντι στον παθολόγο, θα πηγαίνουμε. Εάν πονάει το δόντι, θα πηγαίνουμε στον ιδιώτη οδοντίατρο, γιατί οι οδοντίατροι δεν υπάρχουν στο σύστημα. Δεν προβλέπονται οδοντίατροι. Υπάρχουν ελάχιστοι οδοντίατροι. Λοιπόν, το κακό είναι όμως το δόντι, λίγο πολύ το έχουμε συνηθίσει. Το κακό είναι όταν πονάει η μέση, όταν έχουμε κάποιο πρόβλημα με τα πνευμόνια μας και πρέπει να πάμε σε πνευμονολόγο. Δεν θα μπορούμε να πάμε σε πνευμονολόγο από τον επόμενο μήνα, όπως λέει η κυβέρνηση, όπως λέει το Υπουργείο Υγείας. Κάποια στιγμή, πριν 5 μήνες, όπως ξέρετε, βγήκε μια προκήρυξη στον αέρα. Είπανε, θέλουμε νέους γιατρούς, είτε εσάς που είστε συμβουλημένοι, είτε νέους γιατρούς, αρκεί να είναι παθολόγοι, γενικοί γιατροί, παιδίατροι. 2.800 θέσεις ήταν η προκήρυξη. Τα αποτελέσματα βγήκαν πριν 15 μέρες. Χρειάστηκαν περίπου 4 μήνες να δουν τα αποτελέσματα, να δώσουν τα μόρια. 650 άτομα για τις 2.800 θέσεις. Πώς γίνεται αυτό? 650 άτομα. Από τα οποία 650 άτομα, τα 200 έχουν 0 μόρια. Λείπουν κάποια χαρτιά, δεν έχουν κάνει ειδικότητα, δεν ξέρω, κάποια χαρτιά. Ναι. Καταλαβαίνετε δηλαδή λοιπόν ότι οι γιατροί γύρισαν την πλάτη. Έβλεπα προηγουμένως, 6 στους 10 Θεσσαλονίκης ετοιμάζονται για έξω. 9 στους 10 γιατρούς ετοιμάζονται για έξω επίσης, όπως ξέρετε. Το λαό δεν τον ενδιαφέρει, τον ασφαλισμένο δεν τον ενδιαφέρει το πόσα θα πάρει ο γιατρός και γιατί δεν πήγαμε εμείς στις νέες θέσεις. Εμείς δεν πήγαμε, οι παθολόγοι και οι παιδίατροι και οι γενικοί γιατροί, όχι μόνο για λόγους αμοιβής, είναι μικρή αμοιβή, σαφέστατα, γιατί 1.500 ευρώ περίπου ένα γιατρείο δεν μπορεί να το στηρίξεις με τα έξοδα που έχει. Αλλά δεν είναι αυτό το πρόβλημα που θα έπρεπε να απασχολεί τον λαό, έτσι, τους ασφαλισμένους. Το πρόβλημα είναι δομικό. Θα έχετε ένα πρόβλημα πνευμονολογικό και δεν θα πηγαίνετε σε πνευμονολόγο. Αυτό πρέπει να το καταλάβει ο λαός. Θα πηγαίνετε στο γενικό γιατρό ή στον παθολόγο και αυτός θα κρίνει αν θα σας δώσει το λεγόμενο πλοηγό χαρτό. Παραπεμπτικό. Παραπεμπτικό. Τους ονομάζει πλοηγούς τους γιατρούς αυτούς στο Υπουργείο. Άρα πλοηγό χαρτό θα το ονομάσουμε κι εμείς. Πλοηγό χαρτό. Με το οποίο θα μπορείτε να πάτε δωρεάν σε κρατικές δομές. Προσέξτε, όχι σε συμβουλημένο γιατρό. Θα ψάξετε πρώτα εσείς, η κυρία ετών 82, θα μπει στο ίντερνετ, θα ψάξει αν υπάρχει κάποια κρατική δομή τύπου παιδί, εσύ, κέντρο υγείας. Αν εκεί βρει πνευμονολόγο θα πάει. Αν δεν βρει, θα ψάξει ξανά στο ίντερνετ να βρει κάποιο πνευμονολόγο συμβεβλημένο. Οι οποίοι δεν ξέρουμε και πώς θα είναι, γιατί θα αλλάξουν και συμβάσεις οι δικές μας, όπως λέει το Υπουργείο. Μάλιστα. Είναι... Και τώρα, τι σκοπεύετε να κάνετε εσείς, η Ένωση δική σας, η Ομοσπονδία των Γιατρών. Εμείς οι συμβιβλημένοι γιατροί. Προκειμένου να το σώσετε αυτό το πράγμα. Εμείς δεν μπορούμε να σώσουμε τίποτα. Εμείς μαχόμαστε στο να έχει ο ασφαλισμένος υγεία. Πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Να μπορεί να πηγαίνει στον ειδικό γιατρό, και οικογενειακός γιατρός δεν είναι μόνο ο γενικός γιατρός, όπως καταλαβαίνετε. Οικογενειακό γιατρό έχετε κι εσείς, που πάει όλη η οικογένεια σε έναν πνευμονολόγο, σε έναν οφθαλμίατρο. Εμείς το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να ενημερώσουμε τους πολίτες. Οι πολίτες ψηφίζουν, οι πολίτες επιλέξανε την κυβέρνηση και η κυβέρνηση επέλεξε τον κύριο Ξανθό και τον κύριο Πολάκη για υπουργούς υγείας, οι οποίοι θα πρέπει να ξέρετε δεν μας έχουν δεχτεί 3 χρόνια τώρα στο Υπουργείο εμάς. Μας αγνοούνε. Η κυβέρνηση επέλεξε να χρηματοδοτήσει τα τόμοι εκεί που θα πηγαίνετε στο γενικό γιατρό με το ΕΣΠΑ. Νομίζω ότι γνωρίζετε ότι το ΕΣΠΑ είναι για τον ιδιωτικό τομέα, ένας μοχλός ανάπτυξης. Κι όμως τα λεφτά του ΕΣΠΑ θα χρηματοδοτήσουν για 2 χρόνια τον γενικό γιατρό που θα πηγαίνετε εσείς. Άρα εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα παρά να ενημερώσουμε. Σίγουρα θα υπάρχουν προβλήματα. Ελπίζουμε ότι τελευταία στιγμή το Υπουργείο θα καταλάβει, γιατί είναι και γιατροί οι 2 υπουργοί, έτσι. Θα καταλάβουν το λάθος που πάνε να κάνουν και δεν θα προχωρήσουν από 1η Ιουλίου στον αποκλεισμό του ασφαλισμένου από τον ειδικό γιατρό. Ελπίζουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Εμείς οι συμβάσεις υπάρχουν μέχρι να τις λήξουν, μέχρι να μας διώξουν. Εμείς είμαστε εκεί, προσφέρουμε όσο μπορούμε, γιατί ξέρετε ότι υπάρχει ένα πλαφόν 200 άτομα το μήνα. Δυστυχώς η ζήτηση είναι μεγαλύτερη από 200 άτομα το μήνα.
Δεχόμαστε συνέχεια τηλέφωνα από ανθρώπους αγανακτισμένους που θέλουν να βρουν τον πνευμονολόγο, τον οριλά, τον ορθοπαιδικό και δεν βρίσκουν. Ναι. Και αντί λοιπόν η κυβέρνηση, η πρότασή μας ήταν η δικιά μας, να αυξηθεί το πλαφόν, να μπουν και νέοι γιατροί στο σύστημα και να μπορεί ο ασφαλισμένος να πάει σε έναν ιδιώτη, δωρεάν συμβιβλημένο γιατρό, αυτοί βλέπετε ότι θέλουν να προχωρήσουν σε ένα τύπου κομμουνιστικού κράτους, ένα Σοβιέτ. Κρατική δομή με λεφτά του ΕΣΠΑ για 2 χρόνια και έχει ο Θεός μετά, βλέπουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε για να αναπτύξετε τα προβλήματα του κλάδου σας. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Κωνσταντινίδη. Πάμε, κυρίες και κύριοι, εμείς τώρα να έρθουμε στα αυριανά συλλαλητήρια σε 14 πόλεις της Βόρειας Ελλάδας.